Καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο Fast Road. Σήμερα έχουμε ένα ιδιαίτερο αυτοκίνητο και οικονομία και γκάζι. Οπότε θα σας πάρω μαζί μου να δείτε τι έχουμε για σήμερα. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, φτάσαμε στο μέρος που θα δείτε το αμάξι που σας είπα λίγο πριν ότι είναι και οικονομικό και έχει και γκάζι. Λοιπόν, είναι το Golf 7 εδώ, το GTE του φίλου μας του Ανέστη. Ανέστη, έλα και στην κάμερα. Καλημέρα φίλε μου Σόλωνα. Καλησπέρα όλα. Τι κάνουμε? Καλά. Πόσα Golf πια? Αρκετά Golf. Εσείς που με ξέρετε και χρόνια, έχω αλλάξει αρκετά και από GTI και από γρήγορες εκδόσεις. Έχεις πάρει από όλα. Έχεις πάρει φυσικό αέριο, GTI, GTE. Από όλα ρε παιδιά. Ναι. Άμα το γνωρίζετε τον Ανέστη χρόνια πίσω, θα βλέπατε πολύ γκάμα. Λοιπόν, θέλεις να μας πεις λίγο τι μας έχεις φέρει εδώ πέρα? Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα Golf 7 GTE του 2016. Ωραία. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει δύο κινητήρες, όπως ξέρουν οι γνώστες. Έναν ηλεκτροκινητήρα και έναν βένζινο κινητήρα. Ωραία. 150 άλογα, ο κλασικός 1400-150 του Group, ο εα211. Έχουμε έναν ηλεκτροκινητήρα 110 ύπων. Συνδυαστικά η Volkswagen το δίνει 204 άλογα, το κόβει δηλαδή κάπως. Ναι, 100 από εδώ, 100 από εκεί στην ουσία, κάπως έτσι. Ωραία, τέλεια. Το θυμάμαι. Ναι. Το δικό μου είναι στα 240, φοράει ολοκληρωμένο σύστημα εξάτμισης, turbo elbow και ένα φίλτρο. Δεν φοράει πρόγραμμα. Και παρόλα αυτά πήγε 240. Ναι, γιατί κανένα GTE δεν υπάρχει εργοστασιακά μετρημένο σε 204. Όλα είναι 220-230 περίπου. Θα τρελαθούμε δηλαδή. Ωραία. Με ένα πρόγραμμα φτάνει τα 310 περίπου. 300, σαν να έχει ένα δίλητρο δηλαδή στην ουσία είναι. Σε οικονομικό. Λόγω ότι έχει αρκετά δίλητρα, θα έλεγα ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, ειδικά στις ρεμπρίζες, είναι πιο γρήγορο από δίλητρο. Οι δύο κινητήρες, θα το δείτε βέβαια και μέσα. Δηλαδή κάνει διαφορά η μπαταρία στην ουσία, έτσι. Ο ηλεκτροκινητήρας. Ναι, αυτό. Η μπαταρία είναι η πηγή ενέργειας. Ναι. Είναι αρκετά. Πάντα μιλάμε για τέτοια άλογα. Έτσι. Δεν μιλάμε για ένα δίλητρο 500 άλογα. Μιλάμε στα ίδια άλογα που είναι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Εντάξει, προσφέρει την οικονομική μετακίνηση μέσα στην πόλη
λόγω της ηλεκτροκίνησης μπορείς να το φορτίσεις ή να φορτίζει μόνο του κατά την κίνηση. Άρα φορτίζει το σπίτι από μπροστά, ναι, έχει εδώ πέρα τη θύρα που με οικιακό φορτιστή ή με φορτιστή. Ωραία. Που έχουν στους δήμους και στα πάρκινγκ, μπορείς να το φορτίσεις περίπου στις 2 με 3 ώρες. Φορτίζει ανάλογα την ταχύτητα φόρτισης. Και χιλιόμετρα τι βγάζει τώρα αυτό με τη φόρτιση? Μέσα στην πόλη 40 με 45 χιλιόμετρα, εάν δεν έχεις air condition ανοιχτό ή καλοριφέρ. Γι' αυτό και σου δίνει τις δύο επιλογές. Σου λέει ότι άμα θες. Ναι, μπορείς και συνδυαστικά. Ωραία. Και πολύ καλά. Δηλαδή υβριδικό. Και μετά μπορείς στο ταξίδι σκέτα υβριδικά. Δηλαδή κάνεις κάποια χιλιόμετρα ηλεκτροκίνητα και μετά υβριδικά. Από ό,τι ξέρω είναι full extra έκδοση, έτσι. Είναι, δεν θα έλεγα full, αλλά έχει αρκετά πραγματάκια όπως ηλιορροφή, δερμάτινο βιέννα σαλόνι, τα full LED φανάρια, Discover Media μέσα, Arctronic μπροστά πίσω, κάμερα. Εντάξει, δεν είναι και λίγα. Ναι, εντάξει. Σε σχέση με πολλά Golf που είναι άδεια. Ναι, εντάξει, άδεια. Ναι, είναι η κάθε έκδοση. Χρειάζεται ο καθένας. Ναι. Και το δικό μου καμία σχέση. Εμένα είναι άδειο. Δεν θα το έλεγα, αλλά εντάξει, είναι μέτρια εξοπλισμένο. Εντάξει, μωρέ, okay, όλα γίνονται. Το καλό είναι ότι με αυτά τα αυτοκίνητα υπάρχουν πολλά ανταλλακτικά και μπορείς να βρεις τα πάντα. Και τα retrofit, όπως ξέρεις, ναι. δίνουν και παίρνουν. Όπως κάνεις και εσύ με τον Αθανασιάδη στην Αθήνα. Ναι. Είναι τέλεια. Τι να πω, αυτό το αμάξι για κάποιον που μπορεί να το πάρει, γιατί δεν είναι και φθηνό. Ναι, δεν είναι και φθηνό, αλλά για κάποιον είναι μια πολύ καλή επιλογή να κάνει και τα ταξίδια του, να είναι και οικονομικός και γρήγορος, έτσι πιστεύω. Ναι, ακριβώς όπως τα λες. Είναι τι θέλει ο καθένας. Εάν κάποιον τον ενδιαφέρει και η οικονομική μετακίνηση, αλλά και να έχει ένα γρήγορο hatch, είναι ένα πολύ hot hatch, έτσι. Hot hatch. Έχει αυξημένο βάρος, αλλά έχει πολύ καλή κατανομή βάρους. Ωραία. Σε σημείο που εμένα με έχει εντυπωσιάσει το ότι έχει πίσω την μπαταρία και μπροστά τους δύο κινητήρες. Κοντεύει τα 1510 κιλά συγκεκριμένα το δικό μου. Σόπα. Όσο δηλαδή ένα Golf R φαντάζομαι. Ναι. Παρ' όλα αυτά, λόγω της κατανομής του βάρους, έχει πάρα πολύ καλή οδηγική συμπεριφορά. Που δεν το πίστευα, έλεγα ποιος ξέρει τι θα είναι. Αλλά δεν είναι μπροστόβαρο, όχι, έχει πολύ καλή κατανομή. Το δικό μου φοράει βέβαια και μια αναρτησούλα που βοηθάει λίγο την κατάσταση. Εντάξει. Και κάνει και ωραίο θόρυβο, θα το ακούσουμε κιόλας και μετά. Ναι. Θα καταβήξουμε δύο πλανάκια. Βεβαίως. Ωραία. Άρα με λίγα λόγια, αυτά εδώ πέρα για το Golf στο GTE. Θα πάμε τώρα και μια βόλτα να δείτε πώς είναι και από μέσα και να ακούσετε και το θόρυβο που κάνει. Είναι top. Οπότε τα λέμε μέσα στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, πάμε με το GT μια βόλτα. Θα μας δείξω αν έχει εδώ λίγο το εργαλείο του. Τώρα δεν ακούγεται καθόλου, Όχι, το έχω βάλει στο ηλεκτρικό. Αυτά τα DSG, ωραία που είναι. Βαράκι η ζώνη μας. Που βάλαμε και τη ζώνη μας. Πάντα ζώνη, παιδιά. Εννοείται. Σε ό,τι και αμάξι να οδηγάτε, αργό ή γρήγορο. Δεν έχει να κάνει. Είναι οδηγική παιδεία, ζώνη και πρόληψη ατυχήματος. Και φρένο. Τι φρένα φοράει, Ανέστη? Τα κλασικά 312 και 278 πίσω. Δεν έχω πειράξει κάτι. Αυτό ούτως ή άλλως φρενάρει και με τον ηλεκτροκινητήρα. Οπότε γι' αυτό καταλαβαίνεις. Παρόλο πολύ έντονο φρενάρισμα. Αυτό θα σε έλεγα τώρα, ότι έχει πολύ. Πατάς φρένο και το καταλαβαίνεις. Χιλιόμετρα δεν το καταλαβαίνουμε, παιδιά. Δεν ξέρω πώς σου φαίνεται σε όλο. Τι να σου πω τώρα. Ό,τι και να πω είναι λίγο. Πάντα δεδομένο το πόσα είναι το αυτοκίνητο, έτσι. Θεωρώ δηλαδή για το βάρος, για την υποδύναμή του. Για το βάρος και για τα άλογα που έχει είναι πολύ καλό. Τι λες τώρα. Μακάρι να ήταν και άλλα αυτοκίνητα έτσι. Τα γκολφάκια, τα Vagnabo μάλλον, παίρνουν και εύκολα άλογα σε σχέση με άλλα αυτοκίνητα, αλλά είναι και αξιόπιστα, εντάξει, μπορεί να λένε τι να λένε, αλλά οι περισσότεροι εκεί γυρνάνε όλοι. Εγώ αυτό βλέπω. Είναι ένα εμπορικό αυτοκίνητο, όχι το συγκεκριμένο, γενικά για τα Vagnabo, που
συνήθως έχουν πολύ πέραση, να το πω έτσι κάπως. Όπως είπε και ο Ανέστης, βλέπετε και τον εξοπλισμό, τα πάντα όλα. Μ' αρέσει που έχει και το πανόραμα, να το πω, ηλιορροφή. Πανόραμα, στα πανόραμα φαίνεται. Ναι, πανόραμα το λέει η Volkswagen, δεν θα το έλεγα ότι είναι τόσο πανόραμα. Αλλά ωραίο είναι πάντως, ωραία πινελιά. Μάλιστα. Για κάποιον που του αρέσει, ναι, πάντα δεν με ενδιαφέρει τόσο η οροφή. Είτε την έχει είτε δεν την έχει. Δεν το θεωρώ καν εξοπλισμό. Και στρίβει. Δεν ξέρω αν το έχεις δοκιμάσει σε στροφές στο Πήλιο. Είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί ήσουν τέτοιος τύπος και είσαι, συνεχίζεις. Έτσι. Οπότε κατάλαβα. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν παιδιά το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Golf 7 GTE, ένα πολύ όμορφο και ιδιαίτερο αμάξι μπορώ να πω. Το είδατε κιόλας, είδατε πώς συμπεριφέρεται, πώς πάει. Για κάποιον που όντως έχει την οικονομική δυνατότητα μπορεί να το πάρει και να το ευχαριστηθεί σε όλους τους τομείς. Είναι οικονομικό, είναι δυνατό, είναι τα πάντα όλα που λέμε. Το συγκεκριμένο να ξέρετε πώς πωλείται. Ό,τι χρειάζεται μου στέλνετε μήνυμα και σε μένα, στο Instagram, στο Facebook, όπου γουστάρετε. Οπότε τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.